Γεια σας πάλι, πάμε να το αγαμίσω όλα πάλι αυτές εδώ. Έλα, φόρα το ρε μαλάκα. Πότε ρε μαλάκα, ώστε πριν λίγο. Έλα ρε μαλάκα. Πάνω από 50 σε όλα τα επίπεδα. Έλα ρε μαλάκα, στο πρώτο το πάρω, χαραδά. Πάνω από 40 το έχω. Έλα, το είχα τερματίσει αυτό ρε. Ρε, μία θα πάνε μπουνιές έτσι. Ναι ρε, το είχα τερματίσει αυτό. Όχι μία πίστα, μία μπουνιές. Μία βουνιά. Όχι, μία βουνιά. Εντάξει. Εγώ στα λεπτά. Έλα, γάμα το μπούστι. Κάνα. Γάμα το παράνομο. Μία μπουνιές. Να βάλω σαν κανά. Να δεις, φέρε όμως. Ωραίος. Δεν είχα δεν κάνω. Έλα! Τράπα! Πάρα! Μια αναπίστα είναι. Πάρα! Πέσε. Φέρε, βγάλε. Τράπα. Όχι. Δεν έχει αυτό να παίξει μια πίστα. Αυτό να παίξει. Μένω 85 κανένα. Έλα, μην το φάσω. Περίμενε με. Κάτσε ρε παπάρα. Έχει κάβλες έχει σήμερα. Έχει κάβλες. Δονείτε. Παραμάζωμα. Έκανε 134, πέρασε το ρεκόρ σου, Όχι, εγώ την έφερε. Εγώ την έφερε. Μαλάκα. Περίμενε το χοντέσαι. Αριστερό δεν είσαι σειρό. Ναι. Το άλλο γράφει πάρε τότε. Ωραία. Μία σημεία εδώ, εντάξει. Όχι, έλα. Μία σημεία εδώ. Πάρα. Στέλιο το φιλιά μου. Έλα την πόρτα. Μαλάκα. Ωραίο το παιδί. 152. Μαλάκα, παραμάζωμα θα τα πάλι. Θα τα πάρει όλα παραμάζωμα. Το γάμισε όλο το μηχάνημα. Μαλάκα, πάρε το παραμάζωμα, έλα. Πάει το χέρι μου. Όχι, το χάσαμε. Δεν έχω δεξί χέρι πια. Δεν το τράβα μαλακή. Γάμισε τη μισή πόλη το αμάξι, το χειροκροτάνε μαλάκα. Κάνω εγώ πρώτη. Το χέρι μου σπασμένο μαλακή. Βάλαμε τον κάπου, βγάλ' τον. Κάθε θα σας γαμίσω τη ζώνα σας, αλλά τέλος πάντων. Ήθελα να το μετακινήσω έτσι. Ο καβλόσαυρος. Ο καβλόσαυρος. Τα αρχίδια τυραννόσαυρο, έλα. Αρχίδια πρωτόσαυρο. Αυτό. Νιώθουν. Έλα. Μαλάκα. Κατά χάσαμε. 2.200 θέλουμε. 200 δεκάρες θέλει βασικά αυτό. Πιο πολύ. Όπα κάτω θέμα. Και τα δουλειά που τέξα. Και τα τεραλεξι... Ρε. Όχι, έλα. Έλα. Όχι. Και τα τεραλεξιπτώτα. Το πούτσο κλαίγατε. Έλα. Έχουμε και δεύτερη ευκαιρία. Έλα, πάτα. Ωραία μαλάκα. Ναι, Α, ναι ρε μαλάκα, έχει κι άλλο. ναι, έχω βάλει 2 ευρώ. Α, Παρέω εγώ την πρώτη τώρα. πάλι μαλάκα το... Ρε το γαμιόσαυρο πάλι, θα χάσω. Οκ. Έλα. Μην το κρατάς, ρε. Ναι, πέσω έτσι πάνω. Είναι σαν τον άλλο, ναι. 142. Ωραία, πώς το κάνεις. Κέντρο πρέπει να βάλεις εκεί. Έλα. Αυτή ήταν η καλή δουλειά. Αν έκανες 150 παλεύεσαι. Μαλάκα. Πώς θα κάνω 300 κιλά δουλειά ρε. Φωνάξτε τον Ζαμπίνο. Φωνάξτε τον Mike Tyson.
150. Ούτε ο Mike Tyson δεν το κάνει αυτό, αλλά. Ρε, αν έπαιζα εγώ και τα τρία θα είχαμε κερδίσει το. Όχι, όχι, θέλεις 150 σε όλα. Ναι, 142 βγάζεις τον πρώτο.